Γεια σας, ονομάζομαι Μανολάκης Χρήστος, είμαι εκπαιδευτικός πληροφορικής και στο παρόν βίντεο θα σας παρουσιάσουμε βήμα-βήμα την ανάπτυξη ενός συστήματος περιγραφικής αξιολόγησης, το οποίο βασίζεται στη δημοφιλή συνεργατική πλατφόρμα Google Drive. Το σύστημα επιτρέπει την αυτοματοποιημένη καταχώρηση της περιγραφικής αξιολόγησης για τους μαθητές από τον εκπαιδευτικό, καθώς και τη διασύνδεση της αξιολόγησης αυτής με το γονέα κηδεμόνα, ώστε ο τελευταίος να μπορεί να έχει άμεσα εικόνα της σχολικής επίδοσης του μαθητή. Βασικό χαρακτηριστικό της συγκεκριμένης εφαρμογής είναι η απλότητά της, αφού μπορεί να αναπτυχθεί και να χρησιμοποιηθεί και από εκπαιδευτικούς οι οποίοι έχουν πολύ μικρή εξοικείωση με τις τεχνολογίες πληροφορίας και επικοινωνιών. Η αρχιτεκτονική και η ανάλυση του συστήματος αυτού παρουσιάστηκαν στο 4ο Πανελλήνιο Εκπαιδευτικό Συνέδριο Κεντρικής Μακεδονίας για τις τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών. Το πρώτο βήμα που απαιτείται προκειμένου ο εκπαιδευτικός να αναπτύξει το σύστημα περιγραφικής αξιολόγησης είναι η δημιουργία ενός λογαριασμού σε οποιαδήποτε από τις προσφερόμενες υπηρεσίες της Google, όπως το Drive, το Gmail και άλλα. Μετά το παραπάνω βήμα, αφού δηλαδή ο χρήστης αποκτήσει έναν λογαριασμό, πληκτρολογεί την διεύθυνση drive.google.com και αμέσως έρχεται σε επαφή με το γνώριμο περιβάλλον σύνδεσης στις υπηρεσίες της Google, όπου απαιτείται να πληκτρολογήσει το όνομα χρήστη και τον κωδικό του. Το αρχικό περιβάλλον του Google Drive είναι αυτό που φαίνεται στην οθόνη μας. Το Google Drive είναι μια πλατφόρμα μέσω της οποίας ο χρήστης μπορεί να διαχειρίζεται, να επεξεργάζεται και να διαμοιράζεται με άλλους χρήστες αρχεία και φακέλους. Στο σύστημα περιγραφικής αξιολόγησης που περιγράφουμε, υποθέτουμε ότι είμαστε ένας εκπαιδευτικός της 6ης τάξης δημοτικού. Το πρώτο βήμα υλοποίησης του συστήματος είναι η δημιουργία ενός φακέλου με το όνομα της τάξης. Αυτό πραγματοποιείται από το κουμπί Νέο και την επιλογή Φάκελος. Στο πλαίσιο το οποίο ανοίγει, σβήνουμε το περιεχόμενο που υπάρχει και πληκτρολογούμε το όνομα της τάξης μας, ΣΥΓΜΑΤΑΦ τάξη και δημιουργία. Αμέσως βλέπουμε ότι ο φάκελος έχει δημιουργηθεί και με διπλό κλικ μπαίνουμε μέσα στο φάκελο αυτό, ο οποίος βέβαια ακόμα είναι κενός περιεχομένου. Το επόμενο βήμα αφορά τη δημιουργία κενών εγγράφων κειμένων, τόσων όσοι και οι μαθητές της τάξης, με το κάθε έγγραφο κειμένου να έχει το όνομα ενός μαθητή της τάξης αυτής. Για να γίνει αυτό, πηγαίνουμε πάλι στην επιλογή Νέο και επιλέγουμε τώρα την επιλογή Έγγραφα Google. Επιλέγοντάς το, ανοίγει μια καινούρια καρτέλα με ένα κενό έγγραφο κειμένου και σε έναν επεξεργαστή κειμένου που μας είναι γνώριμος και συμβατός με πολλούς επεξεργαστές κειμένου, όπως για παράδειγμα το Microsoft Word. Και το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε εδώ είναι στο πλαίσιο που λέει έγγραφο χωρίς τίτλο να κάνουμε ένα κλικ, να σβήσουμε το περιεχόμενό του και να πληκτρολογήσουμε το όνομα ενός μαθητή ή μιας μαθήτριας της τάξης μας. Για παράδειγμα, εμείς θα πληκτρολογήσουμε το όνομα Αθανασία, που είναι το όνομα μιας υποτιθέμενης μαθήτριας της τάξης μας. Θα πατήσουμε Enter, το αρχείο μας δημιουργήθηκε και τώρα κλείνουμε την καρτέλα μας. Αμέσως βλέπουμε ότι το συγκεκριμένο αρχείο κειμένου με τον τίτλο Αθανασία δημιουργήθηκε μέσα στον φάκελο 6η τάξη, το οποίο φυσικά αν κάνουμε διπλό κλικ και το ανοίξουμε θα δούμε ότι είναι κενό. Με τον ίδιο τρόπο δημιουργούμε και τα υπόλοιπα έγγραφα κειμένου, δίνοντας το όνομα σε κάθε ένα από αυτά ενός μαθητή της τάξης μας. Νέο, έγγραφα Google, ανοίγει καινούργια καρτέλα με το κενό έγγραφο κειμένου και στο πλαίσιο έγγραφο χωρίς τίτλο σβήνουμε και γράφουμε το όνομα ενός μαθητή της τάξης μας. Αναστάσιος, που είναι άλλος ένας υποτιθέμενος μαθητής της τάξης μας. Enter και κλείνουμε την καρτέλα και παρατηρούμε ότι αμέσως μέσα στο φάκελο 6η τάξη όπου βρισκόμαστε δημιουργήθηκε ένα κενό έγγραφο κειμένου με το όνομα Αναστάσιος. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μέχρι ότου δημιουργήσουμε όλα τόσα κενά έγγραφα κειμένου όσα είναι και οι μαθητές μας. Έχουμε λοιπόν δημιουργήσει 10 κενά έγγραφα κειμένου με το κάθε ένα από αυτά να έχει το όνομα ενός από τους υποτιθέμενους 10 μαθητές της τάξης μας.
Το επόμενο βήμα αφορά τη δημιουργία της φόρμας περιγραφικής αξιολόγησης. Η δημιουργία μιας φόρμας στο Google Drive πραγματοποιείται από την επιλογή «Νέο», «Περισσότερα», «Φόρμες Google». Μπορούμε να επιλέξουμε, αν μας ανοίξει το νέο παράθυρο με την καινούργια εμφάνιση της φόρμας, μπορούμε να επιλέξουμε το ανθρωπάκι για να γυρίσουμε στην παραδοσιακή εμφάνιση, γιατί είναι πιο εύκολο να δείξουμε σε αυτό το περιβάλλον τον τρόπο με τον οποίο δημιουργούμε την φόρμα περιγραφικής αξιολόγησης. Και το πρώτο βήμα το οποίο κάνουμε στη νέα καρτέλα την οποία έχει ανοίξει το Google Drive για τη δημιουργία της φόρμας είναι να δώσουμε το όνομα της φόρμας. Εδώ θα σβήσουμε το πλαίσιο και θα γράψουμε ως όνομα φόρμας το σίγμα ταφ τάξη, γιατί θα πρέπει το όνομα της φόρμας και το όνομα του φακέλου της τάξης που δημιουργήσαμε να είναι ακριβώς το ίδιο. Γράφουμε λοιπόν το σίγμα ταφ τάξη και κάνουμε ένα κλικ κάπου αλλού και βλέπουμε ότι το όνομα της φόρμας μας πλέον είναι το σίγμα ταφ τάξη. Φαίνεται και στο πεδίο εδώ πάνω. Τα πεδία της περιγραφικής αξιολόγησης τα οποία θα εισάγουμε στην φόρμα, τη συγκεκριμένη αυτή φόρμα, φαίνονται από τους πίνακες 1, 2 και 3 της εργασίας. Για λόγους οικονομίας χώρου δίνονται οι πίνακες περιγραφικής αξιολόγησης για τη συμπεριφορά του μαθητή, ο πίνακας 1, γενική αξιολόγηση και για την συμμετοχή του στη σχολική ζωή, η περιγραφική αξιολόγηση για την νεοελληνική γλώσσα και η περιγραφική αξιολόγηση για τα μαθηματικά. Όλα τα πεδία της περιγραφικής αξιολόγησης βαθμολογούνται με κλίμακα από 1 έως 4. Γυρνώντας τώρα στη φόρμα την οποία πρέπει να δημιουργήσουμε, αυτό εδώ είναι ένα πεδίο φόρμας το οποίο μπορούμε να το σβήσουμε, δεν μας χρειάζεται, και θα αρχίσουμε να προσθέτουμε αντικείμενα στη φόρμα μας έτσι ώστε να τη δημιουργήσουμε. Για να προσθέσουμε αντικείμενο σε μια φόρμα, αυτό γίνεται από το κουμπί, από την επιλογή προσθήκη αντικειμένου. Πατώντας το βελάκι εδώ πέρα μπορούμε να δούμε όλα τα είδη πεδίων τα οποία μπορούμε να προσθέσουμε στην συγκεκριμένη φόρμα την οποία θα δημιουργήσουμε. Αυτό που μας ενδιαφέρει σαν πρώτο πεδίο είναι το πεδίο ημερομηνία, γιατί κάθε φορά που θα καταχωρούμε μια περιγραφική αξιολόγηση για έναν ή περισσότερους μαθητές θα πρέπει να καταχωρούμε και πότε έγινε αυτή η περιγραφική αξιολόγηση. Επιλέγουμε λοιπόν ημερομηνία. Στον τίτλο ερώτησης θα γράψουμε μόνο ημερομηνία αξιολόγησης. Μήνας, ημέρα και έτος θα είναι η μορφή της ημερομηνίας και πατάμε τέλος. Βλέπουμε ότι το συγκεκριμένο πεδίο έχει προσθεθεί στην φόρμα αξιολόγησης και φυσικά αυτό θα είναι το πρώτο πεδίο. Μετά από το πεδίο ημερομηνία θα πρέπει να εισάγουμε ένα πεδίο το οποίο θα αφορά την επιλογή του μαθητή ή της μαθήτριας της τάξης μας για την οποία θα πραγματοποιήσουμε την περιγραφική αξιολόγηση. Για το σκοπό αυτό και από το πεδίο προσθήκη αντικειμένου θα επιλέξουμε τώρα το πεδίο επιλογή από λίστα, γιατί οι μαθητές μας θα πρέπει να εμφανίζονται με τη μορφή μιας λίστας μέσω της οποίας θα επιλέξουμε τον μαθητή για τον οποίο θέλουμε να κάνουμε την περιγραφική αξιολόγηση. Στον τίτλο ερώτησης μπορούμε να γράψουμε ονοματεπώνυμο μαθητή. Και εδώ κανονικά θα πρέπει να γράψουμε τώρα τα ονόματα των μαθητών. Όμως θα το αφήσουμε κενό, καθώς αυτή η λίστα θα συμπληρωθεί αυτόματα από το πρόσθετο το οποίο θα εγκαταστήσουμε αργότερα. Άρα λοιπόν γράφουμε τον τίτλο ερώτησης ονοματεπώνυμο μαθητή και πατάμε τέλος. Και εδώ βλέπουμε δημιουργήθηκε το πεδίο ονοματεπώνυμο μαθητή με μια λίστα η οποία, όπως είπαμε, είναι κενή. Το επόμενο αντικείμενο, το οποίο θα προσθέσουμε πάλι από την επιλογή προσθήκη αντικειμένου, θα είναι την επιλογή του αντικειμένου περιγραφικής αξιολόγησης, δηλαδή για το αν το πεδίο, η αξιολόγηση η οποία θα πραγματοποιηθεί θα αφορά γενική αξιολόγηση, γλώσσα ή μαθηματικά. Εδώ πάλι θα επιλέξουμε το πεδίο επιλογή από λίστα, θα γράψουμε ως τίτλο της ερώτησης πεδίο αξιολόγησης
Και εδώ στην επιλογή 1 θα γράψουμε τον τίτλο του πίνακα 1 που είδαμε πριν, γενική αξιολόγηση. Στο 2 θα γράψουμε την αξιολόγηση στην νεοελληνική γλώσσα. Και στο πεδίο 3 θα γράψουμε την επιλογή μαθηματικά. Και πατάμε τέλος. Εδώ λοιπόν μπήκε το πεδίο αξιολόγησης. Το συγκεκριμένο πεδίο αξιολόγησης και η συγκεκριμένη λίστα δηλαδή θα επαναλαμβάνεται στην αρχή κάθε διαφορετικού αντικειμένου αξιολόγησης που θα δημιουργήσουμε στη φόρμα. Δηλαδή στην αρχή του αντικειμένου αξιολόγησης γλώσσα μία φορά και μία φορά στην αρχή του αντικειμένου αξιολόγησης μαθηματικά. Τα υπόλοιπα πεδία, τα οποία αφορούν την υλοποίηση των πεδίων περιγραφικής αξιολόγησης των πινάκων 1, 2 και 3, πραγματοποιούνται πάρα πολύ εύκολα με ένα συγκεκριμένο πεδίο, το οποίο αυτό το πεδίο είναι το πεδίο κλίμακα. Ας πούμε για παράδειγμα ότι επιλέγουμε το πεδίο κλίμακα και ας πούμε για παράδειγμα ότι θέλουμε να υλοποιήσουμε το πρώτο πεδίο που λέει παρακολουθεί προσεκτικά στο μάθημα και συμμετέχει με κλίμακα βαθμολόγησης από 1 έως 4. Θα πάμε στη φόρμα αξιολόγηση την οποία δημιουργούμε και σαν τίτλο ερώτησης θα γράψουμε την εκφώνηση του πεδίου. Παρακολουθεί στο μάθημα και συμμετέχει. Η κλίμακά μας θα είναι από το 1 έως το 4 και μπορούμε εδώ να βάλουμε και μία ετικέτα τι θα σημαίνει το 1. Το 1 σημαίνει καθόλου και το 4 σημαίνει πολύ συχνά. Το πεδίο μας έχει ολοκληρωθεί, πατάμε τέλος και βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει δημιουργηθεί ένα πεδίο κλίμακας, παρακολουθεί το μάθημα και συμμετέχει, το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε την κλίμακα βαθμολόγηση από 1 έως 4 για να το βαθμολογήσουμε. Αν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα ακόμα πεδίο, ας πούμε το δεν παίρνει το λόγο αν δεν του ζητηθεί και εργάζεται σιωπηλά, θα πάμε πάλι στην προσθήκη αντικειμένου, κλίμακα, στον τίτλο ερώτησης θα γράψουμε το πεδίο της περιγραφικής αξιολόγησης δεν παίρνει το λόγο και εργάζεται, δεν παίρνει το λόγο αν δεν του ζητηθεί και εργάζεται σιωπηλά. Η κλίμακά μας θα είναι και εδώ από το 1 έως το 4 και μπορούμε και εδώ να γράψουμε τι σημαίνει το 1 καθόλου, τι σημαίνει το 4 πολύ συχνά. Και πατάμε τέλος. Συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μέχρι ότου ολοκληρώσουμε την ανάπτυξη των πεδίων περιγραφικής αξιολόγησης των τριών πινάκων, τα οποία βλέπουμε στους τρεις αυτούς πίνακες της περιγραφικής αξιολόγησης. Γενική αξιολόγηση, νεοελληνική γλώσσα και μαθηματικά. Έχουμε λοιπόν ολοκληρώσει την δημιουργία της φόρμας μας, περνώντας όλα τα πεδία των πινάκων 1, 2 και 3 της περιγραφικής αξιολόγησης. Η ημερομηνία αξιολόγηση ονοματεπώνυμο μαθητή, θυμίζουμε ξανά, είναι κενό. Θα συμπληρωθεί αργότερα από το πρόσθετο, αυτόματα από το πρόσθετο το οποίο θα εγκαταστήσουμε. Αντικείμενο αξιολόγησης, το πρώτο πεδίο που αφορά τη γενική αξιολόγηση σχολική ζωή. Δεύτερο αντικείμενο αξιολόγησης που είναι τα πεδία για την νεοελληνική γλώσσα. Και τρίτο πεδίο αξιολόγησης που είναι το πεδίο για τα μαθηματικά. Όλα τα υπόλοιπα πεδία της περιγραφικής αξιολόγησης και των τριών πινάκων υπενθυμίζουμε ότι δημιουργούνται με το πεδίο κλίμακα. Αφού τώρα λοιπόν έχουμε ολοκληρώσει τη δημιουργία της φόρμας, το επόμενο βήμα αφορά την εγκατάσταση του πρόσθετου, το οποίο θα αυτοματοποιήσει την όλη διαδικασία της περιγραφικής αξιολόγησης. Το πρόσθετο το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε ονομάζεται DocAppender και είναι δωρεάν και μπορούμε να το εγκαταστήσουμε και να το χρησιμοποιήσουμε στο Google Drive.
για την εγκατάσταση ενός πρόσθετου στο Google Drive, από τη φόρμα μας πηγαίνουμε στην επιλογή πρόσθετα και επιλέγουμε την λήψη προσθέτων. Στο παράθυρο το οποίο θα ανοίξει και στο πλαίσιο αναζήτησης προσθέτων θα πληκτρολογήσουμε το πρόσθετο το οποίο μας ενδιαφέρει, που είναι το Dock Appender, και θα πατήσουμε Enter. Κατευθείαν το πρόσθετο Dock Appender εμφανίζεται στο κάτω μέρος, κάτω από το πλαίσιο αναζήτησης. Για να εγκαταστήσουμε το συγκεκριμένο πρόσθετο, αρκεί να πατήσουμε το κουμπί δωρεάν, να τσεκάρουμε το κουμπί αποδοχή για τα στοιχεία τα οποία μας ζητάει το πρόσθετο για να εγκατασταθεί, και το πρόσθετό μας έχει εγκατασταθεί μετά από το πλαίσιο το οποίο εμφανίζεται στη φόρμα μας. Αφού λοιπόν έχουμε εγκαταστήσει το πρόσθετο, θα πρέπει τώρα να συνδέσουμε μέσω του πρόσθετου την φόρμα που έχουμε δημιουργήσει με τα κενά έγγραφα κειμένου με τα ονόματα των μαθητών που δημιουργήσαμε στην αρχή. Αυτό θα γίνει ενεργοποιώντας το πρόσθετο, και για να το κάνουμε αυτό πηγαίνουμε στην επιλογή πρόσθετα. Βλέπουμε τώρα το Dock Appender το οποίο έχει εγκατασταθεί στη λίστα με τα πρόσθετα του Google Drive τα οποία έχουμε εγκαταστήσει, και επιλέγουμε την επιλογή Open Sidebar για να ανοίξουμε τον οδηγό σύνδεσης χρήσης του προσθέτου βήμα-βήμα. Ο οδηγός αυτός έχει 3 βήματα. Στο πρώτο βήμα έχουμε την επιλογή του φακέλου, μέσα από το οποίο θα συνδέσουμε την φόρμα μας με τα κενά αρχεία εγγράφου τα οποία δημιουργήσαμε. Θα επιλέξουμε λοιπόν το κουμπί Pick from Drive, δηλαδή διάλεξε έναν φάκελο από το Drive, ανοίγει ένα παράθυρο και θα επιλέξουμε τον φάκελο ΣΥΓΜΑ τάξη, τον οποίο δημιουργήσαμε στα προηγούμενα βήματα. Αφού επιλέξαμε λοιπόν τον φάκελο τον οποίο δημιουργήσαμε, μέσα στον οποίο έχουμε τα έγγραφα κειμένου των μαθητών της τάξης μας, πατάμε το κουμπί επόμενο, Next. Το επόμενο βήμα αφορά την επιλογή μιας ερώτησης μέσα από τα πεδία της περιγραφικής αξιολόγησης, με το οποίο πεδίο το πρόσθετο θα συνδέσει τη φόρμα με τα αντίστοιχα αρχεία κειμένου. Το πεδίο το οποίο θα επιλέξουμε είναι το πεδίο ονοματεπώνυμο μαθητή. Αν επιλέξουμε λοιπόν το πεδίο ονοματεπώνυμο μαθητή και εν συνεχεία επιλέξουμε, αν δεν εμφανίζεται εδώ στην αρχή, αρκεί να επιλέξουμε το πάνω ή κάτω βελάκι ή το refresh list, για να ουσιαστικά αντιγράψει όλα αυτά τα πεδία στο πεδίο εδώ πέρα για να μπορέσουμε να το βρούμε. Αν λοιπόν επιλέξουμε το πεδίο ονοματεπώνυμο μαθητή και πατήσουμε το κουμπί Save and Populate Selected Question, θα δούμε ότι αυτομάτως το πεδίο ονοματεπώνυμο μαθητή συμπληρώθηκε με τα ονόματα των μαθητών της υποτιθέμενης τάξης της οποίας διαχειριζόμαστε. Αυτό γίνεται γιατί το πρόσθετο στην ουσία αντιγράφει τα ονόματα των μαθητών των κενών αρχείων κειμένου και τα εισάγει στο πεδίο ονοματεπώνυμο μαθητή της φόρμας, διασυνδέοντας έτσι τη φόρμα με τα έγγραφα κειμένου. Έχουμε ολοκληρώσει και το συγκεκριμένο βήμα και πάμε στο επόμενο βήμα πατώντας Next. Εδώ θα επιλέξουμε στο τρίτο βήμα και τελευταίο θα επιλέξουμε ποια πεδία της περιγραφικής αξιολόγησης θα μεταφέρονται στα αρχεία εγγράφου των μαθητών και με ποιον τρόπο θα παρουσιάζει το πρόσθετο, θα εισάγει το πρόσθετο τα πεδία αυτά στα αρχεία κειμένου. Εδώ λοιπόν θα επιλέξουμε στην ουσία όλα τα πεδία εκτός από το πεδίο timestamp. Ίσως σας το βγάλει να είναι και τσεκαρισμένα αυτά όλα αυτόματα. Εμείς εδώ τώρα δεν το βγάζει τσεκαρισμένο, θα τα τσεκάρουμε ένα-ένα από την αρχή ως το τέλος, ώστε να έχουμε όλα τα πεδία. Έχουμε τσεκάρει λοιπόν όλα τα πεδία που θέλουμε να μεταφέρονται
από τη φόρμα μας στα αρχεία εγγράφου, στα αρχεία κειμένου της περιγραφικής αξιολόγησης, ένα για κάθε όνομα μαθητή, και θα επιλέξουμε το Separate Vertical Tables για να ορίσουμε την μορφή με την οποία θα εμφανίζονται η περιγραφική αξιολόγηση στα έγγραφα κειμένου. Εμείς επιλέγουμε εδώ το Separate Vertical Tables για να εμφανίζονται με χωριστούς πίνακες κάθε φορά που κάνουμε την αξιολόγηση. Και πατάμε το κουμπί Enable, ενεργοποίηση, έτσι ώστε να γίνει η ενεργοποίηση του πρόσθετου. Η ενεργοποίηση έχει πραγματοποιηθεί και τώρα είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε το σύστημα περιγραφικής αξιολόγησης, στην ουσία να τρέξουμε τη φόρμα. Για να τρέξουμε τη φόρμα, να την ενεργοποιήσουμε δηλαδή, θα πατήσουμε το κουμπί προβολή της φόρμας ζωντανά. Πατώντας λοιπόν το κουμπί προβολή της φόρμας ζωντανά, ανοίγει μια καινούρια καρτέλα. Αυτή είναι η φόρμα την οποία έχουμε δημιουργήσει. Βλέπετε εδώ πέρα τώρα πλέον τα πεδία εμφανίζονται με την κανονική μορφή με την οποία θα τα χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να κάνουμε την περιγραφική αξιολόγηση. Πρώτο πεδίο, ημερομηνία αξιολόγησης, είτε από εδώ από το βελάκι να επιλέξουμε την αξιολόγηση, την ημερομηνία. Ονοματεπώνυμο μαθητή, ας επιλέξουμε για παράδειγμα το Αθανασίου Αθανασία. Αντικείμενο αξιολόγησης, ξεκινάμε με τη γενική αξιολόγηση και αρχίζουμε και βαθμολογούμε τη συγκεκριμένη μαθήτρια, την Αθανασίου Αθανασία, για το πώς αξιολογούμε τη συμπεριφορά της στην τάξη. Παρακολουθεί προσεκτικά στο μάθημα και συμμετέχει. Δεν παίρνει το λόγο αν δεν του ζητηθεί και εργάζεται σιωπηλά. Ακούει τον εκπαιδευτικό και είναι τακτικός στις υποχρεώσεις του. Συνεργάζεται και δουλεύει ομαδικά. Φυσικά η βαθμολόγηση εδώ είναι τυχαία. Δείχνει ενδιαφέρον, προσπάθεια και συμμετοχή. Έχουμε ολοκληρώσει τη γενική αξιολόγηση. Πάμε στην νεοελληνική γλώσσα. Συμμετοχή, προσπάθεια 3. Επικοινωνιακή δεξιότητα, εκφράζεται με σαφήνεια και πληρότητα, συμμετέχει με επιχειρήματα και αρθρώνει σωστά τις λέξεις. Αναγνωστική δεξιότητα, διαβάζει μεγαλόφωνα και σιωπηρά με ευχέρεια και προσήλωση. Αναγνωστική δεξιότητα, κατανοεί και απομνημονεύει μικρά κείμενα και εκφράζει γνώμη του για αυτά. Γραπτή έκφραση, γράφει καθαρά χωρίς ορθογραφικά λάθη. Εκφράζει τις σκέψεις και χρησιμοποιεί ικανοποιητικό λεξιλόγιο. Και τέλος το αντικείμενο αξιολόγηση μαθηματικά. Συμμετοχή, προσπάθεια 3. Κατανοεί τις βασικές μαθηματικές έννοιες που διδάσκεται. Αντιλαμβάνεται τις ιδιότητες των 4 πράξεων και τις εφαρμόζει σε λύσεις προβλημάτων. Βρίσκει δικούς του τρόπους επίλυσης προβλημάτων. Εκτελεί πράξεις από μνήμη. Έχουμε συμπληρώσει λοιπόν την φόρμα περιγραφικής αξιολόγησης για την συγκεκριμένη μαθήτρια, την Αθανασίου Αθανασία. Το μόνο που απομένει πλέον είναι να πατήσουμε το κουμπί υποβολή για να καταχωρηθεί η περιγραφική μας αξιολόγηση. Πού όμως έχει καταχωρηθεί? Ας πάμε πάλι ξανά στο φάκελο σίγμα τάξη και αν ανοίξουμε το αρχείο Αθανασίου Αθανασία, θα δούμε ότι στο συγκεκριμένο αρχείο με το όνομα Αθανασίου Αθανασία έχει καταχωρηθεί αυτόματα η περιγραφική αξιολόγηση που έχουμε κάνει στη συγκεκριμένη μαθήτρια. Μπορούμε, αν θέλουμε, να τραβήξουμε λίγο το κείμενο εδώ πέρα για να έχει, έτσι, να καταλαμβάνει μικρότερο χώρο. Επιλέγοντας το ονοματεπώνυμο μαθητή Αθανασίου Αθανασία, το πρόσθετο αυτόματα βρήκε το αρχείο, το έγγραφο κειμένου με το όνομα Αθανασίου Αθανασία και καταχώρησε εκεί την περιγραφική αξιολόγηση. Γιατί αν πάμε, ας πούμε, για παράδειγμα στο Αναστασίου Αναστάσιος, θα δούμε ότι αυτό παραμένει κενό. Και αν θελήσουμε να πάμε από εδώ από τη φόρμα και να κάνουμε μια υποβολή νέας απάντησης και να πούμε ότι τώρα θέλουμε τον Αναστασίου Αναστάσιο γενική αξιολόγηση, να βάλουμε κάποιες έτσι τιμές γρήγορα στην τύχη. Την ημερομηνία ξεχάσαμε, 16. Νεοελληνική γλώσσα. Δεν χρειάζεται να συμπληρώσουμε και όλα τα πεδία. Αν θέλουμε συμπληρώνουμε κάποια από αυτά. Πατάμε υποβολή. Τώρα αν πάμε πάλι στο φάκελο έκτη τάξη, σίγμα τάξη, και πάμε στον Αναστασίου Αναστάσιο, θα δούμε ότι και εδώ το πρόσθετο αυτόματα εισήγαγε την περιγραφική αξιολόγηση για τον συγκεκριμένο μαθητή.
Εάν τώρα θελήσουμε, για παράδειγμα, να ξανακάνουμε την περιγραφική, να υποβάλουμε μια καινούργια περιγραφική αξιολόγηση, μια άλλη ημερομηνία, παραδείγματος χάρη 20 Σεπτεμβρίου, ξανά για την Αθανασίου Αθανασία, θα δούμε ότι το πρόσθετο δεν σβήνει την προηγούμενη αξιολόγηση που έχουμε κάνει, αλλά στην προηγούμενη αξιολόγηση προσθέτει την νέα αξιολόγηση την οποία κάνουμε, έτσι ώστε και ο εκπαιδευτικός αλλά και ο γονέας ο οποίος θα βλέπει, θα έχει πρόσβαση στο συγκεκριμένο αυτό αρχείο, να έχει πλήρες το ιστορικό της περιγραφικής αξιολόγησης του εκπαιδευτικού για το παιδί του. Αν πάμε λοιπόν πάλι και κάνουμε διπλό κλικ στο Αθανασίου Αθανασία, θα δούμε ότι εδώ είναι η ημερομηνία αξιολόγησης 16 Δευτέρου και εδώ είναι η καινούργια αξιολόγηση 20 Δευτέρου, την οποία αυτόματα το πρόσθετο εισήγαγε στο αρχείο με το όνομα Αθανασίου Αθανασία, δηλαδή για τη συγκεκριμένη μαθήτρια. Το τελευταίο βήμα το οποίο πρέπει να κάνουμε για να ολοκληρώσουμε το σύστημα περιγραφικής αξιολόγησης είναι να δώσουμε τη δυνατότητα στον κηδεμόνα, στο γονιό στον κηδεμόνα, να έχει πρόσβαση στη συγκεκριμένη αυτή αξιολόγηση, περιγραφική αξιολόγηση την οποία κάνουμε. Αυτό γίνεται πάρα πολύ εύκολα επιλέγοντας το συγκεκριμένο αρχείο, για παράδειγμα το αρχείο Αθανασίου Αθανασία, και πατώντας το κουμπί του διαμοιρασμού, κοινή χρήση του αρχείου Αθανασίου Αθανασία, και πατώντας το κουμπί του διαμοιρασμού ανοίγει το καινούριο πλαίσιο κειμένου, στο οποίο εδώ θα προσθέσουμε το email του γονιού, παράδειγμα mail.com, και θα δώσουμε δυνατότητα προβολής, να μην δώσουμε δυνατότητα επεξεργασίας, για να μην μπορεί ο γονιός να επεξεργάζεται τις τιμές τους βαθμούς περιγραφικής αξιολόγησης που δίνουμε, δυνατότητα μόνο προβολής στο γονιό, και πατώντας αποστολή ο γονιός με την ηλεκτρονική αυτή διεύθυνση, η οποία φυσικά εδώ είναι υποτυπώδης και τυχαία, γονιός@mail.com, θα λάβει ένα email μέσω του οποίου έναν σύνδεσμο με τον οποίο θα συνδέεται στο συγκεκριμένο αρχείο και θα μπορεί να βλέπει αυτόματα την περιγραφική αξιολόγηση που κάνει ο εκπαιδευτικός για το παιδί του. Για περισσότερα όσον αφορά το σχεδιασμό, την ανάλυση αλλά και τις μελλοντικές κατευθύνσεις του συγκεκριμένου συστήματος, ο ενδιαφερόμενος μπορεί να ανατρέξει τα πρακτικά του 4ου εκπαιδευτικού συνεδρίου Κεντρικής Μακεδονίας για τις ΤΟΥΠΟΕ. Σας ευχαριστώ πολύ.